Γεια σας. Τι κάνετε? Αυτό το βίντεο, παιδιά, θα ανεβεί στο κανάλι του και στο δικό μου. Δεν με αφήνει να ανεβάσω βίντεο. Σήμερα τι θα πούμε? Για τα Pokemon. Να πούμε για αυτά τις μαλακίες. Εσύ το παίζεις, κύριε Αποστόλη? Όχι. Ούτε εγώ. Μπράβο. Τι είναι τόσο όμορφο. Τέλος πάντων. Πες για τα Pokemon, εσύ τι, έχει σκοτωθεί κανένας, έχουν επιζήσει όλοι? Όχι, έχουν επιζήσει αλλά δεν έχουν σκοτωθεί. 50 έχουν πεθάνει. Πες και αυτός Pokemon, μην το πιστεύετε. Δεν παίζω. Πήγε το Βάση, έβαλε μια φωτογραφία στο Instagram όταν κατέβαινε και λέει Πατσούρας, ωραίος. Ο Πατσούρας το παίζει. Ναι. Ο Πατσούρας το παίζει. Εσύ το παίζεις? Εσύ? Όχι. Λοιπόν, Εσύ Παύλο το παίζεις? εγώ δεν το παίζω, παιδιά, δεν το παίζω. Είναι χάλια παιχνίδι. Όποιος το παίζει, να μην το παίζει, να το καταργήσει. Και μετά να το επαναγκαταστήσει. Για πες το. Όχι, να το πεις εσύ καλύτερα. Επαναγκαταστήσει. Αυτό. Επαναγκαταστήσει. Ο Βάσης Παχής έφυγε. Γιατί που έφυγε? Ηρέμησε. Λοιπόν, Λοιπόν, μην παίζετε, αυτό το βίντεο γίνεται για να σας πούμε μην παίζετε Pokemon. ενημερωτικό βίντεο, καταλαβαίνετε, ψυχολογικά έχετε. Όποιοι το παίζουν είναι μπίτι ηλίθιοι. Είναι πολύ ηλίθιοι άνθρωποι. Επίσης, δεν το συλλογή. Πήγαμε μέχρι σπίτι με το ποδήλατο. Γεια! Γεια! Γεια σας!